Είμαι ο Νίκος Αλτερής και θα σας ενημερώσω για την Ναργκίς Μοχαμεντή, βραβευμένη με Νόμπελ Ειρήνης, Ιρανή ακτιβίστρια, στο πλαίσιο της ευαισθητοποίησης όλων για τη σημερινή Παγκόσμια ημέρα του φυλακισμένου συγγραφέα. Η Ναργκίς Μοχαμεντή, που γεννήθηκε το 1972, είναι Ιρανή ακτιβίστρια για τα ανθρώπινα δικαιώματα, επιστήμον και αντιπρόεδρος του Κέντρου Υπερασπιστών των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Οι αγώνες της είχαν προσωπικό κόστος, αφού έχει συλληφθεί 13 φορές από το Ιρανικό καθεστώς και έχει καταδικαστεί 5 φορές σε 31 χρόνια φυλάκιση συνολικά και 154 μαστιγώματα. Η Ναργκίς Μοχαμεντή συνελήφθη για πρώτη φορά τον Ιούνιο του 10, προτού αφαιθεί ελεύθερη με εγγύηση εν αναμονή της δίκης της. Στις 26 Σεπτεμβρίου του 2011 καταδικάστηκε σε 5 χρόνια φυλάκιση για συγκέντρωση και συνεννόηση με πρόθεση να βλάψει την εθνική ασφάλεια, 1 χρόνο φυλάκιση για διάδοση προπαγάνδας κατά του συστήματος και 10 χρόνια για την ίδρυση και διεύθυνση παράνομης οργάνωσης. Το Μάιο του 2016 η Μοχαμεντή καταδικάστηκε στην Τεχεράνη σε 16 χρόνια φυλάκιση για την ίδρυση και διεύθυνση ενός κινήματος για τα ανθρώπινα δικαιώματα που κάνει εκστρατεία για την κατάργηση της θανατικής ποινής. Το 1923 στη Μοχαμεντή απονεμήθηκε το Νόμπελ Ειρήνης για τον αγώνα της ενάντια στην καταπίεση των γυναικών στο Ιράν και τον αγώνα της για την προώθηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και της ελευθερίας για όλους, και παρά τις εκκλήσεις διεθνών οργανισμών ώστε να ταξιδέψει στη Σουηδία για να παραστεί στην τελετή απονομής του βραβείου, τελικά δεν της επιτράπη από το Ιρανικό καθεστώς. Η υγεία της Μοχαμεντή έχει επιδεινωθεί τελευταία απότομα ως αποτέλεσμα της φυλάκισής της. Το PEN International καλεί τις Ιρανικές αρχές να διασφαλίσουν την άνευ όρων πρόσβασή της σε ιατρική περίθαλψη, να τερματιστεί η ποινή της και να την αφήσουν αμέσως ελεύθερη.